Περισσότερα για το έργο που ανεβαίνει από το Κρατικό Θέατρο Βορείου Ελλάδος θα μας πει η ηθοποιός Μαρία Χατζηιωαννίδου, η οποία υποδίεται τον κεντρικό ρόλο της Μπερνάρντα Άλμπα και είναι στη τηλεφωνική μας γραμμή στην πρωινή παρέα του Real FM 107,1. Καλημέρα κυρία Χατζηιωαννίδου. Καλημέρα κυρία Σαμολαδά, καλή εβδομάδα. Καλή εβδομάδα και σε εσάς. Επιτέλους διαζώσεις μετά τα διαδικτυακά. Επιτέλους, ναι, επιτέλους. Κουραστήκαμε, ξέρετε, με αυτή την κατάσταση. Είμαστε πολύ χαρούμενες όλες, όλη ομάδα είμαστε χαρούμενοι, που επιτέλους θα βρεθούμε με το κοινό. Ξέρετε, η δουλειά μας είναι, πρέπει να απευθύνεται στον κόσμο. Βέβαια, και αυτή η αλληλεπίδραση και εκείνη η μοναδική στιγμιαία εμπειρία που έχετε κάθε φορά, όσες φορές και να παίξετε την ίδια παράσταση, το κοινό όμως είναι που κάνει κάθε φορά, από ό,τι καταλαβαίνω, τη διαφορά. Τώρα, για όσους δεν γνωρίζουν αυτό το κορυφαίο έργο, αυτή την καταπληκτική παράσταση, που νομίζω ότι τον ίδιο ρόλο είχε ενσαρκώσει και η αείμνηστη Τζένι Καρέζη, αν δεν κάνω λάθος. Νομίζω ναι, και πολλές άλλες πάρα πολύ άξιες ηθοποιοί βεβαίως. Αλλά προτιμώ να μην τα σκέφτομαι αυτά, γιατί με τρομάζουν. Ναι, ναι, σωστά, σωστά. Ούτως ή άλλως εμείς πιστεύουμε στη μοναδικότητα του καθενός και βέβαια του κάθε ηθοποιού για το πώς αποδίδει. Τώρα για πείτε μας, για όσους δεν ξέρουν για την παράσταση, ένα έργο το οποίο είναι κατάλληλο για άνω των 16 ετών. Ναι, είναι για άνω των 16 ετών, διότι οι σχέσεις είναι, θα έλεγα, σκληρές, βαθιές. Ναι, είναι για ενήλικες το έργο μας. Το έργο αυτό είναι για ενήλικες και θέλω να πω ότι και σαν έργο είναι, σε σχέση με τους ηθοποιούς που λέγαμε πριν, είναι τόσο δυνατό και ουσιαστικό που πραγματικά κάθε φορά, ακόμα και για εμάς που το δουλεύουμε, τώρα πρέπει να το δουλεύουμε σχεδόν 6 μήνες, είναι μία αποκάλυψη κάθε φορά, τόσο στην προσέγγιση των σχέσεων, των μεταξύ μας σχέσεων, των ρόλων. Σας χάνω, δεν ξέρω, μ' ακούτε? Σας ακούμε με διακοπές, σας χάσαμε. Αν μπορείτε, παρακαλώ, επειδή καταλαβαίνω ότι επικοινωνούμε μέσω κινητού, αν μπορείτε να σταθείτε κάπου που να είναι καλή η σύνδεση. Τώρα σας ακούμε καλά. Τώρα υπάρχει και κάτι που ταυτίζεται πάρα πολύ με την εποχή, έτσι. Η Μπερνάρντα είχε επιβάλει για 8 χρόνια εγκλεισμό στα κορίτσια της, στις κόρες της. Ναι, ναι, είναι οι συνθήκες κοινωνικές τέτοιες, είναι η ίδια αυταρχική, είναι ένας σκληρός άνθρωπος. Τώρα τι να σας πω, εγώ ό,τι και να πω θα τη δικαιολογήσω, διότι έχω βρει τους λόγους που έφτασε να είναι αυτό που είναι. Είναι μια γυναίκα που δέχτηκε πολλές πιέσεις και δέχεται από τον περίγυρο, από την κοινωνία. Είναι αυτό που λέμε ότι ο ασφυκτικός κλοιός που περιβάλλει το σπίτι, μιλάμε για επαρχία, δεν είναι στην πρωτεύουσα της Ισπανίας ας πούμε, όπου πρέπει να κρατήσει, είχε μεγάλη σημασία η τιμή της κοπέλας και του ανθρώπου της κοπέλας. Και ναι, είναι ένας σκληρός άνθρωπος αυτή. Ναι, που βέβαια βλέπουμε και πάρα πολλά ζητήματα που εξακολουθούν να απασχολούν την κοινωνία, όπως είναι και οι φυλετικές διακρίσεις, έτσι, με το τι, πώς γίνεται ο διαχωρισμός μεταξύ γυναικών και ανδρών. Γυναικών και ανδρών, βεβαίως, υπάρχει η ταξική διαφορά που τη βλέπουμε. Ναι. Λοιπόν, μετάφραση Νίκος Γκάτσος, σκηνοθεσία, προσαρμογή κειμένου, μουσική επιμέλεια Εύη Σαρμή, σκηνικά κουστούμια Αλέξανδρος Πιέχ Όβακ, μουσική Ιωάννα Δεμερτζίδου, μουσική δασκαλία Χρήσα του Μανίδου. Είστε αρκετοί, δεν είσαστε λίγοι. Είμαστε μεγάλη ομάδα και κατά τη γνώμη μου, έτσι, με την μικρή εμπειρία που έχω, είμαστε μια καλή ομάδα. Αυτά τα έργα χωρίς την ομαδικότητα. Όλα τα έργα χρειάζονται ομαδικότητα. Το θέατρο είναι τέτοιο άθλημα. Και έτυχε τώρα αυτοί που είμαστε εκεί να βοηθάμε πολύ στο να εμφανιστεί και να γίνει πράξη στην ομαδικότητα. Βέβαια, δύσκολα έργα, δύσκολα συναισθήματα και βλέπω ότι είσαστε μόνο γυναίκες επί σκηνής, κυρία Χατζηιωαννίδου, σωστά?
Ναι, μόνο γυναίκες. Ναι. Η Λίλιαν Παλάντζα στο ρόλο της Μαρίας Χωσέφα, η Χρύσα Ζαφυριάδου, η Μωμό Βλάχου, η Ελένη Θημιοπούλου, η Ιωάννα Δεμερτζίδου, Χρυσή Μπαχτσεβάνη, η Ιωάννα Παγιατάκη, Ελευθερία Αγγελίτσα και Μάρα Μαλγαρινού, που υποδίεται το κορίτσι. Καλοτάξιδη η παράσταση. Ευχαριστούμε. 20 του μήνα κάνετε πρεμιέρα, έτσι. Στις 20 κάνουμε πρεμιέρα και θα παίζουμε όλη την εβδομάδα, Τετάρτη και Κυριακή στις 7. Καλό τάξιδο. Καλό τάξιδο. Και εγώ, καλημέρα, ευχαριστώ. Από το Κρατικό Θέατρο Βορείου Ελλάδος.